Καλησπέρα, παιδιά, είμαι ο Radical Gamer και σήμερα κάνουμε review του Naruto Chapter 652. Λοιπόν, το chapter βασικά μας ξεκινάει από εκεί που μας είχε αφήσει την προηγούμενη τη φορά, δηλαδή με τον Naruto, τον Sasuke και τον Obito να έχουν ανταλλάξει σπαθιές, με δύο λόγια. Και αυτό που κατάφεραν ο Naruto με τον Sasuke στον Obito δεν θα το έλεγα ακριβώς χτύπημα, αλλά αυτό που κατάφεραν είναι να βγάλουν έξω από τον Obito όλα τα Tail Beasts τα οποία είχε φυλακίσει. Τα οποία πάνε κατευθείαν στον Naruto απάνω, επειδή αν θυμάσαι στο παρελθόν αυτά τα Tail Beast είχαν δώσει κάποιο από το τσάκρα τους σε αυτόν, το οποίο σημαίνει ότι ο Naruto έχει την δυνατότητα πλέον να πιάσει το τσάκρα τους και να τα τραβήξει έξω από τον Obito. Και αυτό κάνει βέβαια. Βασικά παίρνει κάποιες από τις ουρές του Nine Tails με δύο λόγια και τις χρησιμοποιεί για να τραβήξει όλα τα Tail Beast έξω από τον Obito. Βέβαια τα πράγματα δεν πάνε καθόλου σύμφωνα με το σχέδιο στην αρχή, επειδή ο Naruto δεν έχει καθόλου από το τσάκρα του Hachibi καταρχήν, αλλά αυτό βέβαια το αναλαμβάνει μετά ο B, ο οποίος αναλαμβάνει να τραβήξει αυτός μέσα του το λίγο το τσάκρα του Hachibi που έχει ο Obito απάνω του. Και κατά δεύτερον είναι για το Sukaku, για το οποίο επίσης ο Naruto δεν έχει καθόλου δείγμα από τσάκρα, να το πούμε έτσι, αλλά όμως εμφανίζεται ο Gaara και αναλαμβάνει αυτός να τραβήξει το τσάκρα του Sukaku. Οπότε τα πράγματα πάνε καλά και έχουμε τον Obito να τραβάει από τη μία την πλευρά και τον Naruto και τον Sasuke με τους υπόλοιπους να τραβάνε από την άλλη. Ωραία. Εν τω μεταξύ, το γεγονός ότι ο Obito έχει χάσει τον έλεγχο των Tail Beasts πάει να πει επίσης ότι έχει χάσει και τον έλεγχο του Shinju. Το οποίο σημαίνει ότι το Shinju σταματάει όλες τις επιθέσεις προς τους υπόλοιπους του Shinobi, αλλά επίσης σταματάει και να ανθίζει. Το οποίο επίσης ο Shikamaru το εκμεταλλεύεται και δίνει εντολή σε όλους τους Shinobi με όλες τις λίγες τις δυνάμεις τις οποίες έχουν να βοηθήσουν τον Naruto στο να τραβήξει το τσάκρα έξω από τον Obito. Και το κάνουν αυτό με τη βοήθεια του Minato, βέβαια, ο οποίος χρησιμοποιεί τις δυνάμεις του για να δημιουργήσει κάτι σαν επιπλέον σκηνιά, να το πω έτσι, τα οποία τα πιάνουν όλοι και ξεκινάνε να τραβάνε τέλος πάντων. Και από ό,τι φαίνεται, ο Naruto και οι υπόλοιποι θα επιτύχουν στο σκοπό τους. Και ενώ συμβαίνει αυτό, γίνονται δύο πράγματα. Το ένα είναι ότι η συνείδηση του Obito και του Naruto ενώνονται κατά μία έννοια και ο Naruto νιώθει τον πόνο που έχει νιώσει ο Obito σε όλη του τη ζωή, με αποτέλεσμα να ξεκινάει και να τον λυπάται κατά μία έννοια. Το βλέπουμε τον Naruto να δακρύζει επίσης, το οποίο σημαίνει ότι καταλαβαίνει σωστά αισθήματα του Obito, αλλά ο Kurama λέει στον Naruto να μην ενδίδει σε αυτό και να μην αφήνει αυτό να τον επηρεάσει και να συνεχίσει τη δουλειά του κανονικά. Και τέλος, βλέπουμε από ό,τι φαίνεται τον Naruto, τον Obito και όλους τους υπόλοιπους του Shinobi, μάλλον να συναντιούνται στο υποσυνείδητο του Obito μέσα, ή επειδή έχουν ενωθεί τα τσάκρα τους να βλέπουν ο ένας τον άλλον κατά κάποιο τρόπο. Και βλέπουμε ότι ο Obito είναι εντελώς μόνος του και ο Naruto έχει στο πλευρό του όλους τους Shinobi και όλους τους φίλους. Και ο Naruto πλησιάζει σιγά σιγά στον Obito και ξεκινάει να του λέει κατά μία άνοια ότι ο Obito τέλος πάντων δεν είναι αυτός ο οποίος νομίζει, δεν είναι η μετανσάρωση του Sage of the Six Paths. Και ο Naruto του λέει στο τέλος ότι θα τον κάνει να ρίξει αυτή την ψεύτικη μάσκα την οποία έχει και θα τον κάνει να θυμηθεί ποιος αληθινά είναι. Και ο Obito, από ό,τι φαίνεται, ξεκινάει ίσως να μετανιώνει τα όλα όσα έχει κάνει. Και από ό,τι φαίνεται, όπως είχα πει και στο προηγούμενο μου το επεισόδιο, ο Obito όντως ήθελε βαθιά μέσα του να ήταν Hokage και να έχει στο πλευρό του και όλους τους υπόλοιπους. Και το chapter βασικά τελειώνει εκεί. Ήταν ένα πολύ καλό chapter για άλλη μια φορά. Μικρό chapter, αλλά καλό κατά μία έννοια. Και πάλι το λέω επειδή το plot, ο Kishimoto ξεκινάει και το προχωράει κανονικά και αυτό είναι το πιο σημαντικό από όλα για μένα. Το plot προχωράει και ότι βλέπουμε εξελίξεις. Και βλέπουμε βασικά μία επανάληψη του στυλ, όπως αν θυμάστε που ο Naruto που είχε τραβήξει το τσάκρα του Kyuubi έξω για να μπορέσει να το ελέγξει και να το πάρει μέσα του. Βλέπουμε βασικά το ίδιο πράγμα να γίνεται ξανά, με τη διαφορά όμως ότι μιλάμε για πολύ περισσότερο τσάκρα, μιλάμε για το τσάκρα όλων των Tail Beasts και μιλάμε ότι τον Naruto πλέον τον βοηθάνε όλοι. Άπαντες, δηλαδή και ο Sasuke και οι υπόλοιποι Kage και όλοι οι Shinobi και ο Gaara και ο B, άπαντες. Οπότε ο Naruto έχει όλους στον πλευρό του για να τον βοηθήσει στη δοκιμασία αυτή και από ό,τι φαίνεται θα το καταφέρουν κανονικά. Κάτι άλλο που μου φάνηκε πάρα πολύ ενδιαφέρον είναι ότι ο Gaara φαίνεται ότι για να βοηθήσει την κατάσταση αναλαμβάνει να πάρει αυτός και να τραβήξει αυτός μόνος του το τσάκρα του Sukaku, το οποίο σημαίνει ότι ο Gaara ίσως να ξαναπάρει το Sukaku μέσα του και ίσως να ξαναγίνει πάλι το One Tails Jinchuriki, το οποίο το ελπίζω να σας πω την αλήθεια, επειδή αν ο Gaara καταφέρει να ξαναπάρει μέσα του το One Tails και να το ξαναελέγχει, τότε θα γίνει ένας φοβερός και γαμώτος χαρακτήρας και θα κόβει κόλλους δεξιά και αριστερά. Επειδή στάνταρ και πριν το χάσει το τσάκρα του Sukaku και πάλι ήξερε να το ελέγχει, όπως είχαμε δει στη μάχη του με τον Deidara κάμποσα χρόνια πριν. Μετά μπαίνουμε στο κεφάλι του Obito και του Naruto που από ό,τι φαίνεται επειδή έχουν συνδέσει τα τσάκρα μεταξύ τους, βλέπουμε και το τι γίνεται μέσα τους. Και βλέπουμε τον Obito μόνο του από μία μεριά και τον Naruto μαζί με όλους τους υπόλοιπους από την άλλη την πλευρά. Και πρέπει να πω ότι αυτό το σημείο μου θύμισε πάρα πολύ τον Naruto όταν ήταν μικρός, που συνέβαινε το ακριβώς το αντίθετο, αν θυμάστε. Που ήταν ο Naruto που ήταν εντελώς μόνος του και όλοι οι υπόλοιποι απέναντί του που τον είχαν αποδιώξει, δεν τον δεχόντουσαν κλπ. Οπότε, όταν είδα τη σκηνή αυτή, αυτόματα θυμήθηκα τον Naruto όταν ήταν μικρός. Το οποίο για άλλη μια φορά σημαίνει, που το έχουμε δει και στα δύο τελευταία chapter, ότι ο Naruto και ο Obito ταυτίζονται πάρα πολύ μεταξύ τους όσον αφορά τις εμπειρίες τους και τις επιθυμίες τους. Και βλέπουμε πλέον ότι ο Obito ουσιαστικά έχει
μετανιώσει για τα όσα έχει κάνει, μάλλον, και ότι τέλος πάντων ότι ήθελε πάρα πολύ να γίνει Hokage και να τους έχει όλους δίπλα του ξανά. Και από ό,τι φαίνεται, κατά τη γνώμη μου, αποφάσισε να ακολουθήσει όλο αυτό το μονοπάτι της καταστροφής, μάλλον για να μπορέσει να τα ξεχάσει όλα αυτά, να τα αποδιώξει και να μπορέσει να δημιουργήσει τον κόσμο τον οποίο θέλει. Αλλά από ό,τι φαίνεται, παρόλο που έχει κάνει όλα αυτά τα οποία έχει κάνει, βαθιά μέσα του μάλλον ήθελε πάντα να ήταν Hokage και να ήταν και μαζί και με τους υπόλοιπους. Και ο Naruto το καταλαβαίνει αυτό και του λέει στο τέλος ότι θα σου ρίξω τη μάσκα την οποία φοράς, επειδή δεν είναι αυτός ο αληθινός σου ο εαυτός, και θα σε κάνω να θυμηθείς ότι είσαι ένας Uchiha, ότι είσαι ένα μέλος της Konoha, ότι ήσουν ένα φίλος του Kakashi και ότι ήσουν και μαθητής του Minato. Και αυτά τα πράγματα είναι τα οποία σε κάνουν να είσαι αυτός που αληθινά είσαι. Και ναι, και το chapter τέλος πάντων τελειώνει εκεί, όπου ο Naruto έχει ένα πάρα πολύ badass βλέμμα και μου άρεσε πάρα πολύ που τον είδα έτσι. Αν και προσωπικά πιστεύω ότι στο επόμενο chapter ο Madara μάλλον θα αναλάβει δράση και θα πάρει αυτό τον έλεγχο του Shinju από ό,τι καταλαβαίνω. Οπότε έχουμε και άλλες μάχες για να δούμε. Αλλά από ό,τι φαίνεται η μάχη με τον Obito επιτέλους έχει τελειώσει και θα μπορέσουμε να προχωρήσουμε το plot λίγο παραπέρα. Πάρα πολύ καλό chapter, πολύ καλές εξελίξεις και θα δούμε τι θα γίνει την επόμενη φορά. Αυτά, παιδιά, αυτό ήταν το review μου για αυτή την εβδομάδα. Ελπίζω να σας άρεσε. Για μία άλλη φορά ευχαριστώ πάρα πολύ για την υποστήριξή σας. Πλησιάζουμε σιγά σιγά τους 500 subscribers και ελπίζω να συνεχίσουμε έτσι. Οπότε, παιδιά, να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα κάνω ό,τι μπορώ και να συνεχίσω έτσι. Και θα πούμε στο επόμενο μου το review. Να περάσετε ένα καλό απόγευμα. Θα τα πούμε, φιλιά. Γεια σας.